Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος και σήμερα θα πετάξουμε εδώ στο ποτάμι του Μοσχάτου δυναμητάκια φιδάκια. Λοιπόν, έχει 4 μέσα. Να ρίξουμε πρώτα τα 2. Ελπίζω να θυμόσαστε τον κάμεραμά μου, τον άγνωστο μη. Εντάξει, σήμερα δεν θα κάνει μαλακίες. Να το ανάψω και τα 2 ταυτόχρονα. Όχι, ανάβω πρώτα το ένα και μετά το άλλο. Ο Μιτζή. Κάτσε μου να καμίσω το χέρι. Άναψε! Πήρε, όχι. Παναγιά μου πήρε! Πήρε! Αμάθη, δεν δω γιατί λέω. Παναγιά μου! Μπαμ, μπαμ και μπουμ! Και το άλλο. Φύγε. Βέτε να πιάσε! Μας κασίγεται. Πήρε! Κάτσε ρε! Σκάουνε! Να ανάψουμε και τα άλλα 2. Όχι, κλείσω να τα ανάψουμε σε άλλο μέρος. Αυτό το πάρτε ένα.